Πιστός ο λόγος του Ευαγγελίου και περί τούτων βουλομέσε διαβεβαιούστε ή να φροντίζω συν καλών έργων προείσαστε υπεπιστευκότες στο Θεό. Ταύτα έστι τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης να επαναλαμβάνει στο τέλος, μαθανέτωσαν δε και οι μέτεροι, οι χριστιανοί, καλόν έργο προείσαστε εις τας αναγκαίας κρίας ή να μη όσοι άκαρποι. Και δεν λέγει ο Απόστολος μόνο να κάνουν καλά έργα οι χριστιανοί, αλλά λέγει προείσταστε, να προείστανται, να είναι πρώτοι, πρωτοπόροι εργάτες και εμπνευστές και αρχηγοί των καλών έργων, των έργων της αγάπης όπως είπαμε, της φιλανθρωπίας, της φιλαλληλίας, των αγαθών έργων πρωτοπόροι και δημιουργοί. Έτσι ο Απόστολος μας δίδει το παράγγελμα σήμερα, πίστη και έργα, ορθά δόγματα, ρίζα και κορμός. Και αυτά τα δύο πρόσεξαν πολλοί Άγιοι της Εκκλησίας μας πατέρες και υπήρξαν προτεργάτες και πρωτοπόροι και στα δύο. Θερμοί και διαπρίσιοι κήρυκες των ορθών δογμάτων και δραστήριοι εμπνευστές και εργάτες των καλών της αγάπης έργων, πρώτοι και καλύτεροι εκπρόσωποι και κήρυκες και επιμένες της Αγίας Ορθοδόξης Εκκλησίας, που κατέχει τα ορθά δόγματα και εμπνέει και τα καλά έργα. Τα ορθά δόγματα, το Άγιο